Εννοείται. Εννοείται, με κοιτάτε εμένα, ναι, δεν κοιτάτε τις... Φίλες και φίλοι, γεια σας. Καλώς ήρθατε στην εκπομπή για το περιβάλλον και την ανάπτυξη. Λίγοι άνθρωποι σήμερα χτίζουν οικοδομές και ακόμη λιγότεροι θα αντικαταστούσαν μια ηλεκτρική συσκευή εάν δεν είχε χαλάσει η προηγούμενη. Και στις δύο περιπτώσεις όμως, αν κάποιοι χρειαστούν να το κάνουν, έρχονται αντιμέτωποι με την πρόκληση της ανακύκλωσης. Μάλιστα, είναι μια δυναμική λειτουργία, μια δυναμική παραγωγική λειτουργία, η οποία έχει όμως και μεγάλη οικονομική διάσταση και μέσα στην κρίση υπάρχουν και κάποιες επιπτώσεις οι οποίες επηρεάζουν και την ανακύκλωση. Τα θέματα λοιπόν της ανακύκλωσης, στην οποία θα λέγαμε ότι όλοι εμείς με κάποιον ιδιότυπο τρόπο είμαστε και μικρομέτοχοι, γιατί καταθέτουμε και έναν μικρό οβορό για να λειτουργεί όλος αυτός ο τεράστιος μηχανισμός της ανακύκλωσης. Άρα έχουμε και ένα λόγο παραπάνω να μάθουμε και να ξέρουμε και να ενδιαφερθούμε πώς πάνε αυτά τα πράγματα. Θα συζητήσουμε λοιπόν σήμερα για αυτό το μεγάλο θέμα της ανακύκλωσης, γιατί εμείς στην εκπομπή μας επιμένουμε, ακόμη και σε αυτή τη συγκυρία, τη ρευστή, την προεκλογική, που είναι σε ένταση και σε κυρίαρχη θέση τα οικονομικά και τα άλλα προβλήματα, να αναδεικνύουμε τα θέματα που αφορούν στην ανάπτυξη και στο περιβάλλον, γιατί πιστεύουμε ότι δεν πρόκειται να υπάρξει οικονομική διέξοδος και δεν πρόκειται να γυρίσει η σελίδα, εάν πράγματι αυτά τα θέματα δεν έρθουν στο επίκεντρο της προσοχής. Τα θέματα της ανακύκλωσης, λοιπόν, φίλες και φίλοι, θα συζητήσουμε σήμερα με δύο εκλεκτούς καλεσμένους, τους οποίους θα σας παρουσιάζω ευθύς αμέσως. Είναι η κυρία Κάτια Λαζαρίδη, είναι η πρόεδρος του Εθνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης. Κυρία Λαζαρίδη, καλώς ήρθατε. Καλησπέρα, κύριε Θέμερτζη. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι εξαιρετική ευκαιρία αυτή που μας δίνεται να παρουσιάσουμε και το έργο του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, που είναι νεοσύστατος, αλλά και τα επιτεύγματα, τα προβλήματα και την όλη δομή του συστήματος ανακύκλωσης στην Ελλάδα. Γιατί είναι μια εποχή που βλέπουμε μόνο την κρίση μπροστά μας. Πραγματικά η κρίση επηρεάζει και την ανακύκλωση, δίνει όμως και ευκαιρίες. Και έχουν γίνει σημαντικά πράγματα στην ανακύκλωση τα τελευταία χρόνια, τα οποία δεν πρέπει όλοι να τα αγκαλιάσουμε, να μην τα αφήσουμε να ξεφτύσουν λόγω των προβλημάτων και της κρίσης. Και νομίζω ότι αν μπορέσουμε να καταλάβουμε καλύτερα και πού βασίζονται, πού δουλεύουν, πώς δουλεύουν, όπως είπατε, είμαστε όλοι μικρομέτοχοι, γιατί όλοι μας την πληρώνουμε, ο κάθε καταναλωτής πληρώνει την ανακύκλωση, μπορούμε να την ενισχύσουμε ακόμη καλύτερα. Η λειτουργία λοιπόν της ανακύκλωσης τεκμηριώνεται, δομείται, οικοδομείται με ρεύματα ανακύκλωσης και με εταιρείες ανακύκλωσης, που πρέπει να πούμε ευθύς εξ αρχής, φίλες και φίλοι, ότι είναι μη κερδοσκοπικές εταιρείες, και ένα τέτοιο φορέα, μια τέτοια εταιρεία εκπροσωπεί ο επόμενος καλεσμένος μας, ο κύριος Μάριος Ιτζελέρο, ο οποίος είναι διευθύνων σύμβουλος της ΑΕ Ανακύκλωσης Συσκευών. Καλώς ήρθατε, κύριε Ιτζελέρ. Καλησπέρα και από μένα. Ευχαριστώ και εγώ πολύ για την πρόσκληση. Είναι νομίζω μια ευκαιρία και για μας να σας ενημερώσουμε γενικότερα για την ανακύκλωση των ηλεκτρικών συσκευών και για όλο αυτό το έργο που γίνεται, που ίσως δεν είναι τόσο πολύ γνωστό στο ευρύ κοινό, όπως και δεν είναι γνωστό στο ευρύ κοινό το ότι υπάρχουν πάρα πολλές μονάδες στη χώρα που κάνουν πραγματικά πάρα πολύ καλή δουλειά στον τομέα της ανακύκλωσης. Και επίσης θα ήθελα να ενημερώσω ότι η εταιρεία μας, όπως είπατε, είναι μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα, μη επιδίωξη κερδών ουσιαστικά και μη επενδυτικού χαρακτήρα, και με τη συμμετοχή στην εταιρεία μας των επιχειρήσεων που εισάγουν ή παράγουν ηλεκτρικές συσκευές, αυτές οι εταιρείες εξασφαλίζουν την απαλλαγή τους από την εκπλήρωση υποχρεώσεων που έχουν βάσει της ευρωπαϊκής αλλά και της ελληνικής νομοθεσίας για την εναλλακτική διαχείριση των ηλεκτρικών συσκευών. Θα πρόσθετα εγώ, κύριε Ιτζελέρο, ότι η εταιρεία που εκπροσωπείτε είναι μία από τις 15 σε μια σειρά από κατηγορίες υλικών, τα οποία
η νομοθεσία έχει προβλέψει να ανακυκλώνονται. Και θα ήθελα να πάμε αμέσως με τη βοήθεια μιας κάρτας που έχει ετοιμάσει η σκηνοθετική ροή, κυρία Λαζαρίδη, να δούμε ποια είναι αυτά τα ρεύματα αποβλήτων και να μας δώσετε μια πρώτη εικόνα, μια πρώτη ταυτότητα του χώρου της ανακύκλωσης. Τα ρεύματα λοιπόν αποβλήτων είναι αυτά που αφορούν στα οχήματα όταν τα οδηγούμε σε απόσυση, έτσι το ξέρει ο πολύς ο κόσμος, στο τέλος του κύκλου της ζωής τους. Είναι του ηλεκτρικού και ηλεκτρονικού εξοπλισμού, είναι των λιπαντικών ελαίων, είναι των ηλεκτρικών στυλών και συσσωρευτών, των μπαταριών δηλαδή, είναι τα ελαστικά των οχημάτων και βεβαίως το καινούριο κεφάλαιο που αφορά τα υλικά εξκαφών και κατασκευών και καταδεφίσεων, τα ξέρουμε όλοι ως τα μπάζα. Είναι ένα καινούριο δεδομένο το οποίο έρχεται να επηρεάσει την κατασκευαστική δραστηριότητα στα δημόσια και οικοδομικά και ιδιωτικά έργα, σε μια περίοδο βέβαια που αυτός ο τομέας, παρά τη σημασία που έχει για την οικονομία, βρίσκεται σε πάρα πολύ ιστορικά χαμηλά. Αυτή είναι η ταυτότητα. Έτσι, με αφορμή αυτή την παρουσίαση, θα ήθελα, κυρία Λαζαρίδη, να μας δώσετε μια εικόνα πώς δομείται αυτός ο χώρος. Ωραία. Είναι βέβαια και τα απόβλητα συσκευασιών. Ναι. Οι γνωστές μας συσκευασίες, που αυτά γίνονται πολύ σύντομα απόβλητα, από τα οποία ξεκίνησε και αυτό το πλαίσιο της ανακύκλωσης μέσω της εναλλακτικής διαχείρισης στη χώρα. Και εδώ θα μου επιτρέψετε να πω δύο λόγια για το τι εννοούμε εναλλακτική διαχείριση. Είναι ένας όρος που έχουμε αποδώσει στην Ελλάδα, την λεγόμενη διευρυμένη ευθύνη του παραγωγού. Τι εννοούμε δηλαδή? Κάθε παραγωγός αποβλήτων, μια βιομηχανική δραστηριότητα, ένα εργοστάσιο, παράγει απόβλητα. Φυσικά και έχει την ευθύνη για τα απόβλητα της παραγωγικής του διαδικασίας. Έρχεται λοιπόν κάποια στιγμή στις αρχές της δεκαετίας του 90 η Ευρωπαϊκή Ένωση και λέει ότι εμείς θέλουμε να διασφαλίσουμε μια καλή διαχείριση όλων των αποβλήτων, αξιοποίηση, ανακύκλωση και εξασφάλιση των φυσικών πόρων. Γιατί δεν πρέπει να ξεχνάμε ότι τα απόβλητα, πέρα από το ότι είναι ένα πρόβλημα να τα πετάξεις, περιέχουν πολύτιμους φυσικούς πόρους που θέλουμε να τους σώσουμε. Δεν μπορούμε να εξάγουμε συνεχώς από το περιβάλλον φρέσκους πόρους και να τους πετάμε να λειτουργούμε γραμμικά. Πώς μπορούμε να το κάνουμε αυτό, λοιπόν? Να δώσουμε το σωστό σήμα στον παραγωγό, να τον κάνουμε εν μέρει τουλάχιστον υπεύθυνο για τα προϊόντα του όταν αυτά γίνουν απόβλητα. Και ξεκίνησαμε με τις συσκευασίες, προχωρήσαμε με το ηλεκτρικό, ηλεκτρονικό εξοπλισμό και όλα αυτά τα ρεύματα αποβλήτων που είδατε. Τα περισσότερα από αυτά έχουν μπει σε αυτό το πλαίσιο της εναλλακτικής διαχείρισης, μάλλον στο πλαίσιο της διευρυμένης ευθύνης του παραγωγού από ευρωπαϊκές οδηγίες. Στην Ελλάδα όμως διαπιστώσαμε ότι αυτό το πλέγμα που λέει ότι ο παραγωγός, και μέσω του παραγωγού ουσιαστικά ο καταναλωτής βέβαια, πληρώνει κάτι το οποίο ενσωματώνεται στην τιμή του προϊόντος, δεν το βλέπει ως διαφορετικό κόστος, δεν είναι διαφορετικό κόστος, και έτσι ο παραγωγός που είναι υπεύθυνος να το αποδώσει, όχι πια στην πολιτεία με τη μορφή ενός φόρου, αλλά με την ίδια λογική, με τη λογική του τέλους, υποχρεωτικά σε έναν οργανισμό που φτιάχνουν μαζί όλοι οι παραγωγοί και τον διευθύνουν. Και αυτά είναι τα λεγόμενα συστήματα, αυτές οι 15 εταιρείες που είπατε, που έχουμε στην Ελλάδα. Γι' αυτό έχουν αυτή την ιδιαίτερη μορφή. Αυτές, μπορείτε να μας δώσετε μια εικόνα για αυτές τις εταιρείες? Δηλαδή να μας πείτε, αν θέλετε, έναν κύκλο εργασιών που κάνουν, έναν αριθμό εργαζομένων που έχουν, έτσι να μας δώσετε μια μικρή τους ταυτότητα. Έχουν διάφορα μεγέθη. Η μεγαλύτερη αυτή τη στιγμή, μετά και την κρίση, έχει χρήματα, παίρνει χρήματα από τις εισφορές. Δηλαδή τις εισφορές των παραγωγών, γύρω στα 20 εκατομμύρια το χρόνο, ενώ οι μικρότερες είναι γύρω στο 1-1,5 εκατομμύρια το χρόνο. Αντίστοιχα, με έναν αριθμό απασχολημένων. Δεν θα πρέπει να το δούμε μόνο σαν αριθμό απασχολημένων μέσα στις εταιρείες. Ναι. Γιατί μέσα στις εταιρείες απασχολείται κατά κύριο λόγο το διοικητικό τους προσωπικό, που δεν είναι πάρα πολύ. Αυτές οι εταιρείες όμως χρηματοδοτούν όλη την ανακύκλωση. Αγοράζουν τους κάδους, τους μπλε κάδους που βλέπουμε στους Δήμους. Αγοράζει ένα τέτοιο σύστημα. Τα φορτηγά που κάνουν ανακύκλωση. Την χρηματοδότηση των εργοστασίων. Σας είπε ο κ. Σιντζελέρ για μονάδες που έχουμε για την ανακύκλωση ηλεκτρικών ηλεκτρονικών συσκευών. Υπάρχουν αντίστοιχα τέτοιες μονάδες που κάνουν ανακύκλωση συσκευασίας. Έχουμε 28 τέτοια εργοστάσια. Στον όλο κύκλο εργασιών, όχι των εταιριών, όχι με προσωπικό των εταιριών, αλλά τον κύκλο εργασιών που τροφοδοτούν αυτές οι εταιρείες μέσω των εισφορών, δηλαδή την οργάνωση της ανακύκλωσης, απασχολείται γύρω στις 4.000 άτομα σήμερα στη χώρα μας και υπάρχει δυναμικό και για περισσότερες θέσεις εργασίας. Κύριε Τζελέρη, είναι ένας χώρος δυναμικός, αναπτυσσόμενος και θα ήθελα να δώσουμε και ένα μήνυμα στους νέους ανθρώπους. Πολλές φορές τους ξεχνάμε και πολλοί οργανώνουν τις σπουδές τους, πολλοί οργανώνουν τον επαγγελματικό τους προσανατολισμό. Αυτός ο χώρος είναι αναπτυσσόμενος και τι βασικές ειδικότητες σε όλες τις διαβαθμίσεις και στο τεχνικό προσωπικό και στο επιστημονικό προσωπικό μπορεί να καλύψει στο μέλλον? Υπάρχει στο χώρο της ανακύκλωσης και των ηλεκτρικών συσκευών, αλλά και γενικότερα και στα άλλα είδη, στα άλλα προϊόντα,
υπάρχει πάρα πολύ μεγάλο περιθώριο για ανάπτυξη. Μην ξεχνάμε ότι είναι κάτι, θα έλεγα, πάρα πολύ καινούριο για τη χώρα, για την Ευρώπη γενικότερα. Θα έλεγα ότι μέσα σε πολύ λίγα χρόνια, όπως είπε και η κυρία Λαζαρίδη, έχουν γίνει πάρα πολλά βήματα. Ειδικότητες, ξεκινάμε από ειδικότητες μηχανικού ή εξειδικευμένου περιβαλλοντολόγου ή κάποιες ειδικότητες που είναι γύρω από τα υλικά ανακύκλωσης, αλλά μην ξεχνάμε ότι, και αυτό που ρωτήσατε για τους εργαζόμενους γύρω από αυτές τις επιχειρήσεις, υπάρχουν πάρα πολλοί οι οποίοι ασχολούνται με τη μεταφορά όλων αυτών των αποβλήτων, όλη αυτή τη διακίνηση, με την ενοικίαση των κάδων ή των μέσων. Ναι. Οπότε πιστεύω ότι και με τους πλέον συντηρητικούς όρους θα μπορούσαμε να πούμε ότι θα μπορούσε μέσα στα επόμενα χρόνια ακόμη και να διπλασιαστεί ο κύκλος εργασιών. Μάλιστα. Πάνω απ' όλα όμως είναι μια οικονομική λειτουργία, μια παραγωγική λειτουργία η ανακύκλωση. Μας είπε η κυρία Λαζαρίδη πριν από λίγο ότι έχουμε μια έμεση συμμετοχή όλοι σε αυτόν τον κύκλο. Είμαστε μικρομέτοχοι, να το πούμε έτσι εντός εισαγωγικών, για να μην παρεξηγηθούμε κιόλας. Και θα παρακαλούσα να δούμε το ρεπορτάζ που δίνει την αφορμή να συζητήσουμε πώς λειτουργεί ο οικονομικός μηχανισμός της ανακύκλωσης. Παρακαλώ το ρεπορτάζ για να συζητήσουμε. Τα συστήματα ανακύκλωσης από τον νόμο προβλέπεται να είναι εταιρείες μη κερδοσκοπικού χαρακτήρα και απαγορεύεται να αποδίδουν μερίσματα στους μετόχους τους. Αντίθετα, τα θετικά οικονομικά αποτελέσματα θα πρέπει να επενδύονται στην εξάπλωση των συστημάτων και την αύξηση της ανακύκλωσης σε κάθε τομέα, με παράλληλα ωφέλη για την απασχόληση, την ανάπτυξη και το περιβάλλον. Την ίδια στιγμή, η υπόχρεη για ανακύκλωση, δηλαδή η εισαγωγής, η έμπορη και παραγωγή των προϊόντων, είναι υποχρεωμένη να συνδέονται με φορείς διαχείρισης. Οι υπόχρεοι και οι φορείς διαχείρισης στην πράξη διαχειρίζονται τα χρήματα των καταναλωτών. Σύμφωνα με την αρχή ορυπαίνων πληρώνει, στις συσκευές και τα προϊόντα που αγοράζει ο καταναλωτής υπάρχει ενσωματωμένο ένα ποσοστό περίπου 2/1000 επί της τιμής του προϊόντος που εισπράτεται από τον υπόχρεο για την ανακύκλωση. Κυρία Λαζαρίδη, είστε επικεφαλής του Εθνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης και όπως ακούσαμε στο ρεπορτάζ θα μας εξηγήσετε ακόμη καλύτερα πώς δουλεύει ο μηχανισμός, αλλά πάνω απ' όλα νομίζω ότι έχετε την κεντρική ευθύνη να εποπτεύετε και να υπάρχει μια λειτουργία σωστή, αντικειμενική όλου αυτού του συστήματος. Πώς προχωράμε σε αυτό το πράγμα, τι έχουμε πετύχει? Κοιτάξτε, ο Ελληνικός Οργανισμός Ανακύκλωσης έχει την ευθύνη να δίνει εγκρίσεις λειτουργίας σε αυτές τις εταιρείες που τις διευρυμένης ευθύνης παραγωγούν τα συστήματα, να τους εποπτεύει, να τους ελέγχει και να διασφαλίζει την ακρίβεια των στοιχείων που δίνουν αυτές οι εταιρείες και να διευκολύνει με κάθε τρόπο την ροή αυτή των χρημάτων των καταναλωτών προς το σωστό σκοπό που είναι η ενίσχυση της ανακύκλωσης. Για τα οποία, επιτρέψτε μου να σας διακόψω, ελεγχόμαστε και από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Βέβαια, για τα στοιχεία ελεγχόμαστε πλήρως για την Ευρωπαϊκή Ένωση, είναι το άλλο κομμάτι. Εμείς παρέχουμε τα στοιχεία στο Υπουργείο, το οποίο μέσα από δομημένες εκθέσεις και μέσα από μεθοδολογία την οποία οφείλουμε να διατυπώνουμε ποια είναι, τα παρέχουμε στην Eurostat και ελεγχόμαστε για αυτές. Η χώρα έχει εθνικούς στόχους ανακύκλωσης. Για κάθε ένα από τα υλικά που αναφέρατε υπάρχουν συγκεκριμένοι ποσοτικοί στόχοι. Πρέπει να πετύχουμε τόσο σε 100 ανακύκλωση, τόσο σε 100 αξιοποίηση, για τους οποίους είμαστε υπεύθυνοι να πετύχουμε αυτούς τους στόχους. Για κάποια το έχουμε πετύχει με σχετική άνεση, κάποια το είχαμε πετύχει και η κρίση μας βάζει πολύ μεγάλες προκλήσεις. Σε κάποια αγωνιζόμαστε να το φτάσουμε και βέβαια η Ευρωπαϊκή Ένωση, όπως ίσως γνωρίζουν οι περισσότεροι τους ακροατές σας, κατά διαστήματα βάζει όλο και αυστηρότερους στόχους. Οπότε το ότι έπιασε σήμερα ένα στόχο, αύριο έχει έναν ακόμη αυστηρότερο. Η λειτουργία του μηχανισμού έχει φτάσει σε ένα τέτοιο σημείο που εσείς να έχετε το κεφάλι σας ήσυχο ότι τα στοιχεία που έχετε στα χέρια σας, τα υλικά που ανακυκλώνονται, τα τιμολόγια τα οποία συνοδεύουν τα υλικά, είναι όλα υπό έλεγχο? Ή πρέπει να κάνουμε δουλειά σε αυτό το κομμάτι? Νομίζω ότι το κεφάλι του ήσυχο κανείς δεν μπορεί να το έχει σε αυτό το πλαίσιο, σε έναν τέτοιο μηχανισμό. Γι' αυτό και ξεκίνησε ο οργανισμός και κάνει ελέγχους. Ξεκίνησε από τότε που άρχισε να έχει πόρους ουσιαστικά. Κάνει ελέγχους με μεγάλους διεθνείς οίκους ελεγκτικούς, τόσο για τα οικονομικά διαχειριστικά στοιχεία των συστημάτων, όσο και για τα ποσοτικά στοιχεία. Έχουμε προχωρήσει σε ελέγχους 2 συστημάτων μέχρι τώρα. Στο ένα είμαστε πάρα πολύ ικανοποιημένοι, στο άλλο δεν είμαστε ικανοποιημένοι. Διαπιστώσαμε σημαντικά προβλήματα. Έτσι, χαρακτηριστικά 2-3 πράγματα για να καταλάβουμε. Κοιτάξτε, υπάρχει το θέμα του κατά πόσο το σύστημα έχει καλές και διαχειριστικές δομές.
όσο οφείλει να έχει, κάνει τους διαγωνισμούς του, καταγράφει τα πάντα και τα περισσότερα συστήματα, η εικόνα που έχουμε είναι ότι ακολουθούν αυτή την ροή και θα το επιβεβαιώσουμε με τους ελέγχους που θα επεκταθούν σε όλα τα συστήματα. Το άλλο κομμάτι είναι τα στοιχεία που μας δίνουν. Γιατί και για τα συστήματα, επειδή τα συστήματα χρηματοδοτούν την ανακύκλωση, πρέπει και αυτά να παίρνουν αξιόπιστα στοιχεία. Και τα συστήματα στείνουν και δαπανούν αρκετά χρήματα για να στήσουν μηχανισμούς ελέγχου των συνεργαζόμενών τους. Γιατί δεν κάνουν τα συστήματα την ανακύκλωση, συνεργάζονται με άλλες εταιρείες, που αυτές οι εταιρείες είναι κερδοσκοπικές, συνεργάζονται και με τους Δήμους. Θα πρέπει λοιπόν να διασφαλίσουν ότι δεν τους προμηθεύουν με λανθασμένα στοιχεία, και δεν μιλάω πάντα για πρόθεση, μπορεί να υπάρχει και περίπτωση λάθους, οι συνεργάτες τους. Αυτό βοηθάμε τα συστήματα και μέσα από τους ελέγχους που κάνουμε εμείς να διασφαλίσουμε ότι έχουν στήσει τους σωστούς μηχανισμούς, να βεβαιωθούμε ότι τους έχουν στήσει, αν δεν τους έχουν στήσει να τα βοηθήσουμε να στήσουν καλύτερους, έτσι ώστε να είμαστε όλοι σίγουροι για τα δεδομένα που έχουμε, γιατί μόνο με ορθά δεδομένα μπορείς να κάνεις ορθό σχεδιασμό. Σωστό. Κύριε Τζελέρ, μπορείτε να μας περιγράψετε λίγο πιο παραστατικά, αν έχετε την καλοσύνη, ο μηχανισμός της ανακύκλωσης, όπως είπαμε, πώς συνδέει τον καταναλωτή, τον παραγωγό ή αυτόν που εμπορεύεται ένα προϊόν με την μονάδα ανακύκλωσης που εκπροσωπείτε εσείς και ποιος είναι ο τελικός στόχος και το αποτέλεσμα. Λοιπόν, καταρχάς να τονίσω και αυτό που υπόθηκε βέβαια και στο ρεπορτάζ, γιατί κάποιοι μπορεί να απορρίσουν και να πούνε παραγωγός ηλεκτρικών συσκευών στην Ελλάδα είναι κάτι άγνωστο. Η έννοια του παραγωγού για το δικό μας το χώρο είναι και εισαγωγέας, είναι παραγωγός, και όποιος αντιπρόσωπος, δηλαδή όποιος εισάγει και μεταπολεί προϊόν, είναι παραγωγός. Οπότε έχει και την υποχρέωση να συμβληθεί με κάποιο σύστημα για να μπορέσει να εκπληρώσει τις υποχρεώσεις του για εναλλακτική διαχείριση. Από εκεί και πέρα, πώς συνδέεται ο παραγωγός με την ανακύκλωση. Ανάλογα με τις πωλήσεις των προϊόντων, των ηλεκτρικών συσκευών, των προϊόντων που μπαίνουν μέσα σε αυτές τις κατηγορίες των ηλεκτρικών συσκευών, ανάλογα με τις πωλήσεις, τα τεμάχια και κατ' επέκταση το βάρος των συσκευών, υποχρεούται να δώσει μία μικρή χρηματική εισφορά. Αυτή η χρηματική εισφορά έρχεται στο σύστημα με το οποίο έχει. Να την προσδιορίσουμε για να μην γίνει καμία παρεξήγηση, γιατί μπορεί να θεωρήσει κάποιος ότι είναι ένα σημαντικό ποσό. Πόσο είναι αυτό? Όχι, όπως υπόθηκε και στο ρεπορτάζ, είναι πάρα πολύ μικρό. Μπορεί να φτάνει σε κάποια προϊόντα, είναι ανάλογα με το βάρος των προϊόντων, έως και το 0,5% στο maximum της αξίας τους. Δηλαδή, δεν είναι παραπάνω. Εντάξει, είναι μερικά ευρώ, ας πούμε, μερικά ευρώ. Σε μια μεγάλη ηλεκτρική συσκευή. Ακριβώς, ακριβώς. Δηλαδή μπορεί για κάποιο μεγάλο ψυγείο να πληρώσει 5 έως 10 ευρώ. Εντάξει, να το ξέρουν όμως οι καταναλωτές, γιατί τα πληρώνουν αυτά τα λεφτά αγοράζοντας το ψυγείο και βάζουν έτσι μια οψιόν, ανοίγουν μια υποχρέωση κάποτε αυτό το ψυγείο να ανακυκλωθεί. Όχι, είναι καλό να γνωρίζουν ότι πληρώνουν γι' αυτό και πιθανότατα το να το γνωρίζουν να τους βοηθήσει να αναπτύξουν και μεγαλύτερη περιβαλλοντική. Και συνευθύνη που λέμε. Συνευθύνη, γιατί από εκεί δημιουργούνται πάρα πολλά προβλήματα, αυτά που θα συζητήσουμε αργότερα. Ναι. Από την έλλειψή της. Λοιπόν, από εκεί και πέρα, η κάθε εταιρεία που έχει συμβληθεί με το σύστημα και με το δικό μας το σύστημα είναι υποχρεωμένη βάσει των πωλήσεών της κάθε μήνα να πληρώνει αυτά τα ποσά τα οποία παίρνει ουσιαστικά από τον καταναλωτή στην εταιρεία και εμείς φροντίζουμε από εκεί και πέρα ως υπεύθυνοι για την οργάνωση αλλά και τον έλεγχο του όλου κυκλώματος της ανακύκλωσης των ηλεκτρικών συσκευών να κάνουμε συμφωνίες και να φροντίσουμε για τη συλλογή, τη μεταφορά, αλλά και την απορρίπανση και την επεξεργασία των ηλεκτρικών συσκευών. Οπότε από όλα αυτά να παραχθεί και πρώτη το ίδιο ύλη. βέβαια κάνει κάθε φορέας, κάθε ρεύμα ανακύκλωσης. Κάθε σύστημα. Κάθε σύστημα. Μπορείτε να μας δώσετε μια εικόνα, κυρία Λαζαρίδη, όλος αυτός ο κουμπαράς, τι ποσό είναι, δηλαδή όλα αυτά τα χρήματα που μαζεύονται για να ανακυκλώνονται όλα αυτά τα υλικά, όχι μόνο ηλεκτρικές συσκευές? Στο σύνολο των εισφορών όλων αυτών των συστημάτων, σήμερα υπολογίζεται γύρω στα 30-35 εκατομμύρια και σας το λέω έτσι λίγο διστακτικά γιατί πέφτει διαρκώς. Σε αιτήσια βάση. Σε αιτήσια βάση. Το πέφτει διαρκώς που λέτε είναι το επόμενο θέμα που θα συζητήσουμε τώρα, διότι η κρίση επηρεάζει τα πάντα στη ζωή μας, οπωσδήποτε θα έχει επηρεάσει και το δικό σας τομέα της ανακύκλωσης. Αλλά δεν φτάνει μόνο η κρίση, οι παθογένειες της κρίσης και της διάλυσης, αν θέλετε, των μηχανισμών του κράτους έχουν σαν αποτέλεσμα να έχετε και ένα πρόσθετο πρόβλημα,
το οποίο είναι οι λεγόμενοι γυρολόγοι, είναι αυτή η άτυπη, η παράτυπη, η παράνομη ανακύκλωση που γίνεται από κάποιους παράλληλους μηχανισμούς. Και θα ήθελα να πάρουμε το ένασμα από ένα ρεπορτάζ που έχει ετοιμάσει η συνεργάτης της εκπομπής η Ελευθερία Σακέτου για την κρίση και τα προβλήματα που αντιμετωπίζει η ανακύκλωση σε αυτή τη φάση, για να έχουμε το επόμενο θέμα συζήτησής μας. Επιπτώσεις δέχεται ο τομέας των 15 επίσημων συστημάτων της ανακύκλωσης, τόσο από την οικονομική κρίση όσο και από το φαινόμενο των γυρολόγων, κυρίως μεταναστών και Αθηγάνων, που έχει πάρει πλέον εκρηκτικές διαστάσεις σε ολόκληρο το λεκανοπέδιο της Αττικής. Σύμφωνα με τα στοιχεία του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, οι γυρολόγοι φτάνουν στο σημείο που θα αποτεθεί μια συσκευή προς ανακύκλωση σε διάστημα περίπου 15 λεπτών, δίνοντας την εικόνα μιας ατελείωτης μυρμηγκοφολιάς που έχει εξαπλωθεί σε ολόκληρο το λεκανοπέδιο της Αττικής. Οι γυρολόγοι συνήθως με μικρά φορτηγά και τρίκυκλες μοτοσικλέτες, αλλά και πολλοί μετανάστες με καροτσάκια από τα σούπερ μάρκετ αφαιρούν υλικό από τα σημεία συγκέντρωσης προς ανακύκλωση, δημιουργώντας ένα παράλληλο σύστημα συγκέντρωσης και επεξεργασίας υλικών. Στην πρώτη γραμμή του ενδιαφέροντος είναι οι ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές, τα μέταλλα αλλά και το χαρτί μαζί με τις συσκευασίες. Κυρία Λαζαρίδη, πόσο έχει μειωθεί, αν θέλετε, ο όγκος της ανακύκλωσης? Έχουμε κάποια στοιχεία, κάποια ποσοστά να δώσουμε εξαιτίας της οικονομικής κρίσης? Η εικόνα που έχουμε ότι από τότε που ξεκίνησε η οικονομική κρίση σε αρκετά υλικά μπορεί να έχουμε και ένα 25% μείωση, το οποίο είναι πολύ σημαντικό μέγεθος. Γιατί η ανακύκλωση συνάδει και με την κατανάλωση. Δεν καταναλώνω, δεν έχω και υλικό να ανακυκλώσω. Αυτό είναι το ένας μεγάλος άξονας. Ο άλλος είναι, όπως με πολύ σωστό τρόπο έδειξε το ρεπορτάζ σας, οι γυρολόγοι οι οποίοι παίρνουν υλικά από τα υλικά προς ανακύκλωση, με το μεγαλύτερο πρόβλημα να είναι με τις συσκευές τις ηλεκτρικές και τις ηλεκτρονικές, και νομίζω και ο Σιντζελέ είναι ο καταλληλότερος. Αλλά το πιο εντυπωσιακό είναι αυτό που είπατε εσείς, σαν Ελληνικός Οργανισμός Ανακύκλωσης, ότι όταν κάποιος βγάλει μια συσκευή προς ανακύκλωση έξω από το σπίτι του, σε 15 λεπτά θα υπάρξει ένας από αυτούς τους γυρολόγους άτυπης ανακύκλωσης, αυτούς τους παρανόμους μετανάστες, τους Αθήγανους, όλους αυτούς τους ανθρώπους που ζούμε καθημερινά, να το πάρει. Βεβαίως, αν γίνει ένα περιστατικό το οποίο μπορεί να αφορά και κλιματική βία, μπορεί να μην έρθει κάποιος σε 15 λεπτά, να έρθει σε πολύ περισσότερο χρόνο. Αυτό είναι δικό μου σχόλιο. Αλλά δείχνει όμως πόσο πολύ έχει οργανωθεί αυτός ο χώρος σαν παράνομο κύκλωμα, σαν άτυπη ανακύκλωση, και απειλεί τη δική σας προσπάθεια. Φαίνεται ότι είναι πάρα πολύς ο κόσμος ο οποίος τριγυρνάει στους δρόμους σε όλες τις περιοχές και τις γειτονιές, και αυτός βρίσκεται πιεσμένος οικονομικά και παίρνει ό,τι βρεθεί. Επιπλέον βλέπουμε ότι παίρνει και υλικά συσκευασιών πια από τους μπλε κάδους. Βλέπεις κυρίως αυτό είναι οι μετανάστες, είναι στο πιο χαμηλό επίπεδο. Είναι άνθρωποι που τους βλέπεις ότι κυκλοφορούν με τα καροτσάκια, άρα δεν έχουν πολύ μεγάλη εμβέλεια, και παίρνουν ακόμη και χαρτί πια, που δεν είναι ένα τόσο ακριβό. Ξέρετε, κυρία Λαζαρίδη, πολλοί κόσμος νομίζει ότι αυτοί οι άνθρωποι, επειδή υπάρχει και μια συμπάθεια και όλοι καταλαβαίνουμε ότι οι άνθρωποι αυτοί είναι απόκληροι και πολύ αδύνατοι κρίκοι στην κοινωνία μας, ότι με μια άλλη εκδοχή οι καημένοι βοηθούν και την ανακύκλωση. Λίγοι μπαίνουν στον κόπο να σκεφτούν ή να μάθουν ότι πρόκειται για ένα κύκλωμα που πρώτους αυτούς εκμεταλλεύεται, και πίσω από αυτή τη λειτουργία υπάρχει ένα τεράστιο ζήτημα που αφορά και εισφοροδιαφυγή και φοροδιαφυγή και μαύρη εργασία και ανασφάλιστη εργασία. Αλλά κάποιοι στο τέλος της ημέρας από όλη αυτή τη λειτουργία κερδίζουν άτυπα πολλά χρήματα. Ναι, υπάρχει μια πυραμίδα. Στη βάση της πυραμίδας υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι που βλέπουμε, οι οποίοι, όπως είπατε, πραγματικά βρίσκονται στην πλέον μειονεκτική θέση, και οι οποίοι με αυτόν τον τρόπο εξασφαλίζουν ένα ελάχιστο μεροκάματο που τους εξασφαλίζει μια ελάχιστη διαβίωση. Όμως δεν βοηθούν στην ανακύκλωση, γιατί λειτουργούν παίρνοντας υλικά από τα οργανωμένα συστήματα ανακύκλωσης. Σε αυτό γίνεται μια προσπάθεια, είναι δύσκολο, αλλά η ιδέα είναι ότι αυτοί οι άνθρωποι θα πρέπει να βρεις τρόπους να τους ενσωματώσεις, να δουλέψεις μαζί τους, να τους βάλεις μέσα σε πιο τυπικά κυκλώματα. Γιατί αφενός έχεις μια ροή χρημάτων η οποία δεν είναι τυπική, δεν είναι μαύρη, επομένως αν το δει κανείς το σφαιρικό του θέμα, ναι, το κράτος χάνει κάποια έσοδα. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Πολλά από τα υλικά, πολλά από τα αντικείμενα, όπως ειδικά οι ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές, έχουν πολλά επικίνδυνα υλικά. Δηλαδή η συμπεριφορά αυτή υποβαθμίζει το περιβάλλον, αυξάνει τη ρύπανση. Μπορεί να έχεις υλικά κλεμμένα όπως καλώδια, τα οποία ανακαίγονται σε ανοιχτές εστίες κοντά σε κατοικίες.
Αυτό είναι μια πολύ μεγάλη περιβαλλοντική ζημιά, μια βλάβη στην υγεία. Έχεις όλη αυτή τη δομή των συστημάτων μέσα από την νομοθεσία, την οποία πληρώνει ο καταναλωτής και η οποία έχει στηθεί ακριβώς όχι μόνο για να ανακυκλώνει, αλλά για να διασφαλίζει την περιβαλλοντικά ορθή, και άρα ορθή και για την υγεία μας, διαχείριση αυτών των ρευμάτων. Και αυτό το άτυπο κύκλωμα, για να βγάλει κάποια ελάχιστα χρήματα στη βάση του και κάποια ίσως περισσότερα στην κορυφή της πυραμίδας, πρακτικά υποσκάπτει όλη αυτή την προσπάθεια. Κύριε Τζελέρ, τι νομίζετε εσείς από τη δική σας πλευρά ότι πρέπει να γίνει, μήπως χρειάζονται επιτακτικά και άμεσα μέτρα? Και είναι ένα θέμα το οποίο για να αντιμετωπιστεί πρέπει να ενεργοποιηθούν πολλοί εμπλεκόμενοι. Δεν είναι μόνο θέμα του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, δεν είναι μόνο θέμα του Υπουργείου Περιβάλλοντος. Είναι και θέμα κοινωνικό, είναι και θέμα αστυνομικό, είναι και θέμα οικονομικό. Εγώ θα ξεκινήσω από το οικονομικό και θα πω κιόλας ότι αυτοί οι άνθρωποι που είναι στη βάση της πυραμίδας μάλλον έχουν το μικρότερο μέρος της ευθύνης και εν μέρει αναπληρώνουν και κάποια έλλειψη περιβαλλοντικής ευθύνης του πολίτη. Γιατί αυτό που λέτε ότι κατεβάζουμε την ηλεκτρική συσκευή στο πεζοδρόμιο και έρχονται και τη μαζεύουν, έχουμε και εμείς κάποια ευθύνη που το κάνουμε αυτό. Ναι. Αυτή τη στιγμή έχουν αναπτυχθεί και κάποιοι μηχανισμοί και μέσω των δήμων και μέσω καταστημάτων ηλεκτρικών ειδών που μπορούν οι πολίτες με πολύ λίγο κόπο να δώσουν την παλιά τους συσκευή για ανακύκλωση μέσα από νόμιμες διαδικασίες. Από εκεί και πέρα. Οι δήμοι ανταποκρίνονται, συγγνώμη που σας διακόπτω, αλλά... Οι δήμοι ανταποκρίνονται σε πολύ μικρό βαθμό ακόμη. Έχουμε και το φαινόμενο της αλλαγής σε καλλικρατικούς που τους δημιούργησε ακόμη μεγαλύτερα προβλήματα. Και αν δεν υπάρχει όλη αυτή η παθογένεια, δεν αναπτύσσονται τα φαινόμενα εύκολα. Προφανώς χρειάζεται το θέμα μια συνολική ρύθμιση. Πέραν αυτού όμως, επειδή έχουμε και την εμπειρία από άλλες ευρωπαϊκές χώρες, που ο πολίτης μπορεί να πάει με το αυτοκίνητό του ένα ογκώδες αντικείμενο, μια μεγάλη ηλεκτρική συσκευή, την κουζίνα του, και 20-25 χιλιόμετρα μακριά για να την πάει σε κάποιο σημείο για ανακύκλωση, ενώ εμείς δεν θέλουμε ούτε να την κατεβάσουμε. Γι' αυτό θα πω ότι είναι μικρότερη ευθύνη της βάσης της πυραμίδας παρά όλων των άλλων. Όσο ανεβαίνουμε προς τα επάνω, εκεί υπάρχει μεγαλύτερο οικονομικό όφελος, εκεί υπάρχει το παράνομο κέρδος, η μαύρη οικονομία που δημιουργεί όλα αυτά τα άσχημα και για το κράτος, λιγότερα έσοδα, αλλά θα έλεγα θα πρέπει να μείνουμε και να τονίσουμε και το περιβαλλοντικό κόστος. Το οποίο είναι τεράστιο. Εγώ καταλαβαίνω από τις τοποθετήσεις σας ότι είναι ένα θέμα ανοιχτό, το οποίο χρήζει αντιμετώπισης, ασφαλώς. Καταλαβαίνω επίσης ότι βρισκόμαστε σε μια περίοδο, αν θέλετε, λίγο μεταβατική, στην οποία δεν μπορούν να γίνουν και άμεσες ενέργειες. Αλλά όμως πιστεύω ότι συμφωνείτε μαζί μου πως είναι ένα θέμα που πρέπει να μπει στην ατζέντα αμέσως μόλις υπάρξουν δυνατότητες για συνέργειες και πολιτικές πρωτοβουλίες για να αντιμετωπιστεί στη σωστή βάση. Διότι ήδη περιγράψατε πολλές παθογένειες. Εγώ κρατάω την περιβαλλοντική παθογένεια πάνω απ' όλα. Όλα τα άλλα βέβαια είναι πολύ σημαντικά. Για να έχουμε ένα ένασμα για τη συζήτησή μας, γιατί είπε η κυρία Λαζαρίδη ότι γίνεται και ζημιά στο περιβάλλον όταν λειτουργεί αυτό το άτυπο κύκλωμα της ανακύκλωσης. Να μας το εξηγήσετε, να μας πείτε τι συμβαίνει και θα έχουμε την ευκαιρία μέσα από την ανακύκλωση συσκευών ΑΕ, μέσα από την εταιρεία την οποία εκπροσωπείτε, να δούμε αναλυτικά πώς δουλεύει ένα σύστημα ανακύκλωσης, μια εταιρεία ανακύκλωσης. Μετά από μια μικρή διακοπή και επιστρέφουμε. Περιβάλλον και ανάπτυξη, φίλες και φίλοι, μέρος δεύτερο. Συνεχίζουμε τη συζήτησή μας. Το θέμα το οποίο παρουσιάζουμε σήμερα είναι η ανακύκλωση. Μια πολύ μεγάλη παραγωγική οικονομική δραστηριότητα, η οποία δίνει απασχόληση, δίνει προστιθέμενη αξία στην οικονομία, δημιουργεί θέσεις εργασίας. Έχουν γίνει πολλές επενδύσεις σε αναπτυξιακές υποδομές και βεβαίως έρχεται η κρίση και διάφορες παθογένειες του κράτους και της κοινωνίας να δημιουργήσουν εμπόδια, προβλήματα σε όλη αυτή την προσπάθεια που γίνεται. Είμαστε ακριβώς σε αυτό το σημείο, κυρία Λαζαρίδη.
συζητούμε, φίλες και φίλοι, εδώ στο στούντιο της εκπομπής με την κυρία Κάτια Λαζαρίδη, είναι η πρόεδρος του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, τον κύριο Μάριο Ιτζελέρ, είναι ο διευθύνων σύμβουλος της εταιρείας Ανακύκλωσης Συσκευών ΑΕ, μία από τις 15 εταιρείες οι οποίες δραστηριοποιούνται στον χώρο. Και είχαμε μείνει, κυρία Λαζαρίδη, ακριβώς στο σημείο που λέγαμε ότι όλο αυτό το κύκλωμα της παράτυπης, παράνομης, πώς θα την πει κανείς, ανακύκλωση, εκτός όλων των άλλων, δημιουργεί και περιβαλλοντική ζημιά. Ναι, η περιβαλλοντική ζημιά είναι πολύ μεγάλη, γιατί, όπως σας είπα, πολλά από τα υλικά που μαζεύουν οι ρακοσυλλέκτες έχουν επικίνδυνες ουσίες. Γι' αυτό και μπήκανε κάτω από αυτό το πλέγμα της εναλλακτικής διαχείρισης, ένα πλέγμα που έχει αναπτυχθεί εδώ και 10 χρόνια στη χώρα μας, περισσότερα στην Ευρώπη, και το οποίο με αρκετό κόπο έχει πάρει τα χρήματα του καταναλωτή με αυτόν τον τρόπο που εξηγήσατε και έχει τροφοδοτήσει ροές ανακύκλωσης, ανάπτυξη μονάδων, αυτές τις χιλιάδες θέσεις εργασίας και πρώτα απ' όλα την προστασία του περιβάλλοντος και την διασφάλιση πρώτων υλών. Όμως αυτό το σύστημα τώρα βρίσκεται σε αρκετές πιέσεις. Μία από αυτές, όχι μοναδική βέβαια, είναι αυτή που λέμε για την άτυπη ανακύκλωση. Και θα πρέπει να δούμε και προσπαθούμε να δούμε συντονισμένα τι μπορεί να γίνει. Έχει όμως τις δυσκολίες του η αντιμετώπιση, γιατί σε πολλά σημεία πάσχουν ελεγκτικοί μηχανισμοί σε άλλα επίπεδα. Βλέπεις ότι μπορεί να έχεις κάποιους αποδέκτες αυτών των υλικών, οι οποίοι να λειτουργούν σε εγκαταστάσεις που δεν είναι αδειοδοτημένες. Επεμβαίνουν οι επιθεωρητές περιβάλλοντος, κλείνει αυτή η εγκατάσταση, ανοίγει πολύ εύκολα δίπλα. Πάλι πάντα χωρίς αδειοδότηση, με διαφοροποιημένη αδειοδότηση, όχι αντίστοιχη της δραστηριότητάς τους. Προσπαθούμε να συνεργαστούμε με όλους, προφανώς με τους επιθεωρητές περιβάλλοντος που είναι και στο ίδιο Υπουργείο και είναι άριστη συνεργασία, αλλά και αυτοί έχουν τα γνωστά προβλήματα στελέχωσης, τα οποία έχουν επιδεινωθεί στην εποχή του μνημονίου. Έχουμε περιπτώσεις όπως και αυτή που αντιμετωπίζει ο δικός μας οργανισμός, που δεν μπορείς να στελεχώσεις τον οργανισμό σου παρότι έχεις αυτοτελείς πόρους διαθέσιμους για αυτούς. Αν θέλετε, είναι οι παρενέργειες της κρίσης, οι οποίες δυσχεραίνουν τη λειτουργία όλου του δημοσίου τομέα και όχι μόνο βέβαια. Σωστό. Κοιτάξτε όμως, με βάση το σύστημα ανακύκλωσης συσκευών ΑΕ, μπορεί να καταλάβει κανείς την τεράστια προσπάθεια που γίνεται, και μιλάμε για μεγάλες και δομημένες εταιρείες που απασχολούν και πολύ προσωπικό. Και λίγο πριν είπε ο κύριος Ιτζελέρ για την συνείδηση των πολιτών. Αν ένας Έλληνας θα έχει, ας πούμε, την πρωτοβουλία να κατεβάσει την παλιά του συσκευή από το σπίτι του μέχρι το σημείο που θα περάσει ο Δήμος ή κάποιος άλλος να την πάρει, ενώ στο εξωτερικό κάποιοι άλλοι μπορεί να την πάνε 25 χιλιόμετρα μακριά. Εγώ είπα στον πρόλογό μου ότι δύσκολα σήμερα κάποιος θα αλλάξει συσκευή αν δεν έχει καταστραφεί σίγουρα λόγω της οικονομικής κρίσης. Τι θέλω να πω με αυτό? Ότι μέσα στην κρίση σίγουρα τα δεδομένα αλλάζουν, αλλά το κεκτημένο που έχει δημιουργηθεί, οι λειτουργίες αυτών των συστημάτων και των εταιριών, είναι μια βάση αναφοράς για να πάμε σε ένα καλύτερο αύριο. Εγώ έτσι πιστεύω, κύριε Ιτζελέρ. Ναι, αυτό είναι σωστό έτσι όπως το λέτε. Δεν πάβει όμως πάντα να είναι η βάση σήμερα κιόλας που λιγότερο από ποτέ καταναλώνουμε, και ειδικά ηλεκτρικές συσκευές. Ενδεικτικό να σας πω για το χώρο των ηλεκτρικών συσκευών, ότι το 2011 σε σχέση με το 2008 η αγορά των ηλεκτρικών συσκευών είναι ακριβώς στη μέση, έχει πτώσει 50% και τα πρώτα στοιχεία που έχουμε από το 2012 είναι ότι είναι ακόμη πιο κάτω. Είστε σίγουρος ότι όλοι οι τηλεθεατές που μας παρακολουθούν ξέρουν ποιο είναι το φάσμα των συσκευών που πληρώνουν κάτι όταν το αγοράζουν για να κυκλοθεί και που έχουν υποχρέωση ηθική και συνείδησης όταν αυτό καταστραφεί, θέλουν να το αντικαταστήσουν, να μην το πετάξουν και να προβλέψουν να κυκλοθεί? Κοιτάξτε, πιστεύω ότι σήμερα, επειδή είναι πολύ πιο πολλά τα μηνύματα που δέχονται, πολύ μεγαλύτερη ενημέρωση που έχουν σε όλα τα θέματα, ασφαλώς και είναι αρκετοί αυτοί οι οποίοι το γνωρίζουν. Ας κάνουμε λοιπόν μια παραχώρηση σε αυτούς που ενδεχομένως δεν το γνωρίζουν ή δεν το έχουν συνειδητοποιήσει καλά, να δούμε ένα ρεπορτάζ που θα παρουσιάσει και τη λειτουργία του συστήματος ανακύκλωσης συσκευών ΑΕ, αλλά θα μας τονίσει και ποιες είναι αυτές οι συσκευές που πρέπει να φροντίζουμε να οδηγούνται προς ανακύκλωση.
Το σύστημα της εταιρείας ανακύκλωσης συσκευών είναι υπεύθυνος φορέας οργάνωσης και λειτουργίας του συλλογικού συστήματος εναλλακτικής διαχείρισης των αποβλήτων ηλεκτρικού και ηλεκτρονικού εξοπλισμού. Πρόκειται για εταιρεία μη επενδυτικού χαρακτήρα και μη επιδίωξης κερδών, με χαρακτήρα οργανωτικό και ελεγκτικό. Στόχος της είναι η επίτευξη των εθνικών στόχων που ορίζει η κοινοτική νομοθεσία και προβλέπουν τη χωριστή συλλογή 4 κιλών αποβλήτων ηλεκτρικού και ηλεκτρονικού εξοπλισμού ανακάτοικο. Ειδικότερα πρόκειται για λευκές συσκευές, κλιματιστικά, μικρές οικιακές συσκευές, τηλεοράσεις, φωτιστικά είδη, ηλεκτρικά εργαλεία, παιχνίδια ψυχαγωγίας, ιατροτεχνολογικά προϊόντα και ηλεκτρομηχανολογικές συσκευές. Περαιτέρω στόχο της εταιρείας είναι και η προστασία του περιβάλλοντος, η εξοικονόμηση ενέργειας και φυσικών πόρων, η μείωση του όγκου των απορριμμάτων και συνεπώς η αναβάθμιση της ποιότητας ζωής. Κύριε Τζελέρ, βεβαίως το ρεπορτάζ τόνισε περισσότερο τα συστήματα ανακύκλωσης συσκευών, αλλά μπορείτε εσείς να μας δώσετε την εικόνα και να μας μεταφέρετε και στις δικές σας εγκαταστάσεις και στις δικές σας λειτουργίες για την ανακύκλωση των ηλεκτρικών συσκευών. Ναι, καταρχάς να ενημερώσουμε για το ευρύ κοινό, να πούμε ότι οι ηλεκτρικές συσκευές που ανακυκλώνονται είναι, έτσι να το πούμε πολύ απλά και γενικά να μην πάμε σε κατηγορίες, είναι πολλές οι κατηγορίες, είναι 10 κύριες κατηγορίες σύμφωνα και με την Ευρωπαϊκή Ένωση και η κάθε κατηγορία από αυτές έχει και κάποιες υποκατηγορίες. Με μία σκέψη έτσι στο μυαλό, ό,τι μπαίνει στην πρίζα ή λειτουργεί με μπαταρία, είναι συσκευή που πρέπει να ανακυκλωθεί, πρέπει να απορρυπανθεί και αυτή τα υλικά την έννοια της απορρίπανσης που λέτε, ναι, μπορείτε να την εξηγήσετε λίγο περισσότερο? Λίγο πολύ σε όλες τις συσκευές υπάρχουν κάποια επικίνδυνα υλικά. Ναι. Αυτά τα επικίνδυνα υλικά ασφαλώς και σήμερα και με τις προδιαγραφές που υπάρχουν για την κατασκευή των προϊόντων είναι πολύ λιγότερα και η ασφάλεια για το κοινό είναι πολύ υψηλότερη. Αλλά εμείς ανακυκλώνουμε, όπως και σαν πολίτες πετάμε και συσκευές που είναι πολύ παλιότερες, οι οποίες έχουν και πιο πολλά επικίνδυνα υλικά. Απ' την άλλη, δεν είναι επικίνδυνα όταν απλά χρησιμοποιούμε τη συσκευή μας. Όταν όμως αυτή η συσκευή βρεθεί στο δρόμο, καταστραφεί ή κανιβαλιστεί ή σπάσουν κάποια μέρη ή για παράδειγμα σε ένα ψυγείο τρυπηθεί το ψυγείο και φύγει το φρέον. Όλα αυτά έχουν πολύ μεγάλη επιβάρυνση για το περιβάλλον. Υπάρχουν μέσα βαρέα μέταλλα που θα μολύνουν και τον υδροφόρο ορίζοντα. Όπως σας είπαμε, τα ψυγεία, το φρέον θα κάνει μεγάλη ζημιά στο όζον. Δηλαδή, εσείς όταν θα πάρετε μια συσκευή θα την αποσυναρμολογήσετε και θα διαχωρίσετε κάθε υλικό και κάθε εξάρτημα αυτής της συσκευής κατά τέτοιο τρόπο ώστε να πάρει το καθένα ένα δρόμο ανακύκλωσης. Θα έλεγα ότι είναι πρωταρχικός στόχος και καθήκον μας το πρώτο που θα κάνουμε να απορρυπάνουμε τη συσκευή. Δηλαδή η συσκευή αφού γίνει συλλογή της και μεταφερθεί στη μονάδα επεξεργασίας και όπως σας είπα υπάρχουν αρκετές, υπάρχουν αυτή τη στιγμή 7 μονάδες, κάποιες εξ αυτών είναι υπερσύγχρονες. Μπορείτε να μας πείτε γεωγραφικά που είναι? Γεωγραφικά είναι σε όλη σχεδόν την Ελλάδα. Δηλαδή υπάρχουν μονάδες και στην Πελοπόννησο και στην περιοχή της Αττικής, στη Θεσσαλία, στην Βόρεια Ελλάδα, στο Κιλκής, ακόμη και στο Βόρειο Αιγαίο. Τι επενδύσεις είναι όλες αυτές, τι δική σας εταιρεία? Κοιτάξτε, οι μονάδες αυτές δεν ανήκουν στην ανακύκλωση συσκευών ΑΕ, είναι επενδυτές, ιδιώτες, οι οποίοι έχουν στήσει τις μονάδες τους και συνεργάζονται με το σύστημα. Μάλιστα. Εσείς λοιπόν το εποπτεύετε το σύστημα? Εμείς φροντίζουμε να γίνεται σωστά η οργάνωση, αλλά και ελέγχουμε να γίνεται σωστά η ανακύκλωση και η απορρίπανση των συσκευών. Εσείς έχετε, σαν μετόχους σας, εσάς είναι η παραγωγή και οι έμποροι? Σαν μέτοχοι δικοί μας της εταιρείας μας είναι εταιρείες που εισάγουν ηλεκτρικές συσκευές. Μάλιστα. Επειδή, κυρία Ζαρίδη, οι εισαγωγείς και οι έμποροι έχουν, όπως μας εξηγήσατε, την υποχρέωση να συμμετέχουν σε εταιρείες ανακύκλωσης, υπάρχουν και πρωτοβουλίες μέσα στην κρίση που οι ίδιοι οι παραγωγικοί έμποροι θα ενισχύουν την ανακύκλωση με αποσύρσεις, με κάποια κίνητρα, με κάποιες τέτοιες πολιτικές? Ανάλογα με το υλικό έχουμε κάποιες τέτοιες πρωτοβουλίες, όχι, κυρίως εκεί που τα υλικά έχουν μεγάλη αξία. Γιατί
στην ανακύκλωση, σε όλα τα υλικά αυτά που δείξατε στην αρχική σας καρτέλα, υπάρχουν υλικά που έχουν μικρή αξία, δηλαδή η αξία τους είναι μικρότερη από το κόστος του να τα μαζέψεις, να τα πάρεις χωριστά γιατί είναι διάσπαρτα. Το χαρτί, για παράδειγμα. Ναι. Μπορεί να πουλιέται 100 ευρώ ο τόνος, αν το έχεις καθαρό το παλαιό χαρτί. Για να μαζέψεις όμως ένα τόνο χαρτί είναι πολύ ακριβό, είναι διάσπαρτο. Υπάρχουν άλλα υλικά, όπως ο μόλιβδος, ο οποίος είναι πολύ ακριβότερα. Το μόλιβδο το βρίσκουμε στους συσσωρευτές της μπαταρίας του αυτοκινήτου. Υπάρχουν λοιπόν εκεί πρωτοβουλίες όχι τόσο των παραγωγών, αλλά των εταιριών που δουλεύουν από αυτά τα υλικά, οι οποίες θέλουν να συντονιστούν, θέλουν να αναπτύξουν τη δραστηριότητά τους, θέλουν να μαζευτεί καλύτερα αυτό το υλικό, γιατί αποτελεί την πρώτη ύλη τους. Τέτοιες πρωτοβουλίες έχουμε, γι' αυτό και είχαμε και πρόσφατα αδειοδοτήθηκε ένα νέο σύστημα σε αυτόν τον τομέα, το οποίο θα λειτουργήσει επικουρικά σε υπάρχοντα συστήματα, τα οποία κάνουν ήδη πάρα πολύ καλή δουλειά. Έτσι λοιπόν ποικίλει ανάλογα με το υλικό. Η παραγωγή με την έννοια του νόμου, δηλαδή αυτοί που εισάγουν το προϊόν για το οποίο υπάρχει υποχρέωση στην ελληνική αγορά, είτε το εισάγουν επειδή το παράγουν σε ένα εργοστάσιο στην Ελλάδα, είτε το εισάγουν μέσω τελωνείου, δεν ενθουσιάζονται πάντα να πληρώνουν την εισφορά τους. Είναι λογικό, είναι μια μορφή φόρου, είναι ένας τέλος. Είναι όμως ένα πολύ σημαντικό τέλος, είναι ένα πράσινο τέλος, το οποίο τροφοδοτεί όλη αυτή την προστασία του περιβάλλοντος και την ανάπτυξη. Ο ρόλος μας εμάς στον Ελληνικό Οργανισμό Ανακύκλωσης, και σε αυτό εντατικοποιούμε πολύ σοβαρά τις προσπάθειές μας, είναι να μην έχουμε free riders, παίκτες οι οποίοι δεν πληρώνουν και επομένως κερδίζουν εις βάρος όλων των άλλων που είναι νόμιμοι και πληρώνουν. Γιατί αυτοί οι ελεύθεροι παίκτες επίσης χρεώνουν στον καταναλωτή το τέλος της ανακύκλωσης. Απλώς δεν το αποδίδουν ποτέ σε ένα σύστημα, δεν συμβάλλονται ποτέ με ένα σύστημα. Πρωτοβουλίες όμως έχουμε εκεί, θετικές πρωτοβουλίες, εκεί που τα υλικά έχουν αξία, και εκεί πάλι ο ρόλος του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης είναι να προσέχει ότι τα συστήματα κάνουν αυτό ακριβώς όπως είπε ο κ. Σιντζελέρ, και το οποίο η ανακύκλωση συσκευών το κάνει αρκετά συστηματικά, να ελέγχουν τα εργοστάσια ότι πληρούν τους περιβαλλοντικούς τους όρους. Ότι δεν έχουν μόνο μια άδεια που λέει ότι θα κάνεις αυτό έτσι και αλλιώς, το οποίο είναι ο σωστός τρόπος να απορρυπάνεις το απόβλητο και να το αποσυναρμολογείς, αλλά πραγματικά το κάνουν. Πετυχαίνουμε, κυρία Λαζαρίδη, το τελικό προϊόν από την ανακύκλωση σαν πρώτη ύλη πια να είναι ανταγωνιστικό, να είναι ελκυστικό στην αγορά? Νομίζω ναι. Νομίζω ότι στα υλικά που παράγονται πετυχαίνουμε ποιότητες αντίστοιχες με αυτές που πετυχαίνουν οι μονάδες και τα συστήματα άλλων ευρωπαϊκών χωρών. Νομίζω ότι πετυχαίνουμε μια αρκετά καλή ποιότητα και γι' αυτό είτε απορροφάται από ελληνικές βιομηχανίες, είτε, και εδώ είναι ένα μεγάλο θέμα, πηγαίνει στο εξωτερικό, εξάγεται, κυρίως σε χώρες της Ασίας. Η Κίνα έχει μια πολύ μεγάλη δίψα για πρώτες ύλες. Και υπάρχει ένας ανταγωνισμός μεταξύ εξαγωγών και τοπικής βιομηχανίας. Όμως το υλικό που παίρνουμε είναι ένα υλικό που αξιοποιείται. Για να πούμε και ένα νούμερο, γνωρίζουμε ότι, απλώς το λέω στρογγυλοποιώντας, ότι γύρω σε 760.000 τόνοι υλικών, διαφόρων τύπων υλικών, ανακυκλώθηκαν, δηλαδή αξιοποιήθηκαν. Όταν λέω ανακύκλωση, δεν σημαίνει ότι το μάζεψε χωριστά, σημαίνει ότι ξαναμπήκε σε παραγωγική διαδικασία πέρσι στην Ελλάδα. Δεν είναι μικρό νούμερο. Να δούμε όμως λίγο, γιατί πάντα είπαμε ότι εχθρός του καλού είναι το καλύτερο, να δούμε τα προβλήματα που υπάρχουν στον τομέα της ανακύκλωσης συσκευών, κυρία Τζελέρ, να δούμε σε μια κάρτα πώς καταγράφονται αυτά. Βεβαίως είναι το πρόβλημα της παράνομης μεταφοράς και εμπορίας αποβλήτων ηλεκτρικού και ηλεκτρονικού εξοπλισμού χωρίς απορρίπανση και επεξεργασία. Είναι αυτό το θέμα που μας είπατε πριν από λίγο και οι δύο, και τις επιπτώσεις που έχει στο περιβάλλον. Είναι η αφαίρεση κατασκευαστικών στοιχείων χωρίς την τήρηση κανόνων ασφαλείας. Είναι η απουσία επαρκών ελέγχων από τους κρατικούς φορείς. Είναι οι ποινές που δεν λειτουργούν αποτρεπτικά. Είναι η αδυναμία των αρχών για τον έλεγχο των παράνομων εξαγωγών των κατασκευαστικών μερών. Είναι η αδράνεια, η διαφορία των οργανισμών τοπικής αυτοδιοίκησης για τη συλλογή των αποβλήτων από ηλεκτρικές και ηλεκτρονικές συσκευές. Και βεβαίως και το πρόβλημα με τους ελεύθερους παίκτες, αυτούς οι οποίοι δεν μπαίνουν στους κανόνες και βέβαια έτσι κερδίζουν κάποια πλεονεκτήματα εις βάρος των άλλων που τηρούν την νομιμότητα. Θα έλεγα, κυρία Λαζαρίδη, ποιο θεωρείτε πιο σημαντικό από αυτά τα προβλήματα? Ποιο θεωρώ πιο σημαντικό? Είναι μια αλυσίδα, βέβαια. Είναι μια αλυσίδα και συνδυάζεται. Νομίζω ότι το ένα ενισχύει ή θα έλυνε καλύτερα το άλλο. Ο ελεγκτικός μηχανισμός είναι κάτι πολύ σημαντικό.
Η συνεισφορά της τοπικής αυτοδιοίκησης, όμως, η ευαισθητοποίησή της είναι επίσης πάρα πολύ σημαντική. Και εμείς, σαν Ελληνικός Οργανισμός Ανακύκλωσης, συνεργαζόμαστε στενά πια με την ΚΕΔΕ και προσπαθούμε να ενισχύσουμε τις προσπάθειες των Δήμων. Πολλές φορές οι Δήμοι δεν κατανοούν πόσο μεγάλο είναι το πρόβλημα του ψυγείου που εξαφανίζεται από το άτυπο κύκλωμα. Σου λέει, αφού εξαφανίστηκε, το πήραν, θα ανακυκλωθεί. Δεν υπάρχει μια πλήρη συνειδητοποίηση του περιβαλλοντικού προβλήματος που συνδέεται με αυτό. Από την άλλη, και οι οργανισμοί τοπικής αυτοδιοίκησης έχουν μια πολύ μεγάλη διαφοροποίηση στην ευαισθητοποίησή τους. Έχουμε αρκετούς Δήμους που έχουν ευαισθητοποιηθεί πολύ, άλλους που είναι λίγο πιο πίσω αλλά ακολουθούν. Αλλά βέβαια όλοι δυστυχώς αντιμετωπίζουν τα προβλήματα της οικονομικής κρίσης και των μειωμένων πόρων και πρέπει να μπουν σε μια επώδυνη διαδικασία αναδιάρθρωσης δομών. Ο Καλλικράτης θα βοηθήσει μακροπρόθεσμα, αλλά σε πρώτη φάση δημιούργησε κάποια οργανωτική δυσχέρεια. Μακροπρόθεσμα όμως πιστεύω ότι θα βοηθήσει τις οικονομίες κλίμακας όπως ακριβώς σχεδιάστηκε. Αυτό όμως πρέπει να το δούμε ακόμη. Είναι ανοιχτό θέμα. Ναι, εμείς δεν περιμένουμε να δούμε πότε θα ολοκληρωθεί αυτό. Συνεργαζόμαστε σήμερα με την ΚΕΔΕ. Προσπαθούμε να επικοινωνήσουμε τους Δήμους και προσπαθούμε να κάνουμε αυτόν τον ενδιάμεσο, γιατί μιλάμε πολύ κοντά με τα συστήματα, ξέρουμε καλά τα προβλήματά τους, μιλάμε και με την τοπική αυτοδιοίκηση ως φορές και προσπαθούμε να βρούμε τρόπους συνεργασίας. Είναι πολύ σημαντικός ο ρόλος του Δήμου. Ανακύκλωση χωρίς το Δήμο δεν γίνεται. Δεν γίνεται. Κύριε Τζελέρα, εγώ ήθελα να τοποθετηθείτε βεβαίως γενικά, όπως και η κυρία Λαζαρίδη, για αυτά τα προβλήματα, αλλά θα σας παρακαλούσα να αρχίσετε εστιάζοντας από αυτό το θέμα της διαδικασίας των ποινών και αν λειτουργούν ή όχι αποτρεπτικά πράγματι. Ποιες ποινές είναι αυτές, ποιος μπορεί να είναι υπόλογος για αυτές τις ποινές και πώς λειτουργούν τελικά. Δυστυχώς, όλο αυτό να το χαρακτηρίσω κύκλωμα που κινείται γύρω από την παράνομη διακίνηση των αποβλήτων ηλεκτρικών και ηλεκτρονικών συσκευών, έχει πάρα πολύ μεγάλο οικονομικό όφελος. Υπάρχει μια προστιθέμενη αξία, αυτό που αναφέραμε και προηγουμένως, λέμε ότι τα απόβλητα σε πάρα πολλές περιπτώσεις έχουν αξία. Αν θέλουμε να είμαστε σωστοί, το απόβλητο έχει αξία όταν απορρυπανθεί. Η πρώτη ύλη που θα πάρουμε από εκεί. Θα πρέπει να σκεφτούμε πάρα πολύ σοβαρά ότι το απόβλητο δεν έχει καμία αξία αν δεν απορρυπανθεί, γιατί όλα αυτά τα βλαβερά γυρίζουν πίσω σε εμάς και στα παιδιά μας. Μάλιστα. Και για τους Δήμους, τι θα λέγατε? Θα ήθελα και ένα δικό σας σχόλιο. Το έθεσε η κυρία Λαζαρίδη, μας το εξήγησε, αλλά είναι ένα θέμα στο οποίο θα ήθελα ένα σχόλιο. Οι Δήμοι δυστυχώς, παρότι έχουν και κάποιο οικονομικό όφελος όταν συνεργάζονται και με τη δική μας εταιρεία για τη συλλογή, δηλαδή πληρώνουμε την υπηρεσία αυτή της συλλογής των ηλεκτρικών συσκευών, των αποβλήτων ηλεκτρικών συσκευών, θα έλεγα ότι σε πολλές περιπτώσεις αδιαφορούν, γιατί το πρώτο που τους ενδιαφέρει είναι να είναι καθαρή η περιοχή τους, ο Δήμος. Επειδή τα αντικείμενα τα δικά μας έχουν αυτή την αξία, εξαφανίζονται μέσα στο πολύ 15 λεπτά. Πλέον νομίζω ότι στο 10 λεπτό εξαφανίζονται. Αυτό δεν είναι καθόλου παρήγορο να το λέμε. Θα ήθελα να πάμε σε ένα επόμενο θέμα, το έχουμε προαναγγείλει. Παρότι είπαμε ότι η κατασκευαστική δραστηριότητα είναι σε πολύ χαμηλά επίπεδα, υπάρχουν νέοι κανόνες και όταν κάποιος χτίζει, φτιάχνει μια οικοδομή, έχει πια συγκεκριμένες υποχρεώσεις και για την ανακύκλωση των μπαζών. Να δούμε το ρεπορτάζ για να έχουμε και μια ενημερωτική συζήτηση. Έχει αρχίσει να λειτουργεί σύστημα εναλλακτικής διαχείρισης των υλικών εξκαφών και κατεδαφίσεων από τα ιδιωτικά οικοδομικά έργα. Η εφαρμογή του νέου θεσμικού πλαισίου φέρνει σημαντικές αλλαγές για τους ιδιοκτήτες και τους κατασκευαστές οικοδομών. Ειδικότερα προβλέπεται ότι κατά το σχεδιασμό ενός ιδιωτικού έργου, ο κατασκευαστής θα πρέπει να υποβάλει στην πολεοδομία, μαζί με τα υπόλοιπα δικαιολογητικά έκδοσης της οικοδομικής άδειας, ένα φάκελο μελέτης που θα περιλαμβάνει τεκμηριωμένη εκτίμηση για τις ποσότητες μπάζων ή υλικών εξκαφών που θα παραχθούν ανακατηγορία υλικών, την ποσότητα και τον τύπο των υλικών που μπορεί να επαναχρησιμοποιηθούν κατά την κατασκευή, την ποσότητα των υλικών που θα οδηγηθούν για ανακύκλωση ή αξιοποίηση, αλλά και την ποσότητα των υλικών που θα οδηγηθούν στους χιτά.
Ταυτόχρονα, ο κατασκευαστής θα πρέπει να αποδείξει ότι έχει συμβληθεί με εταιρεία που ασχολείται με την ανακύκλωση και επαναχρησιμοποίηση μπάζων. Επίσης, ο κατασκευαστής θα πρέπει να υποβάλει εγγυητική επιστολή από τράπεζα ή το Ταμείο Παρακαταθηκών και Δανείων. Όσον αφορά στο ειδικό τέλος ανακύκλωσης των υλικών, διαμορφώνεται σε 100 ευρώ για νέο διαμέρισμα 120 τετραγωνικών ή 1.000 ευρώ για μια τυπική πολυκατοικία. Στόχος, όπως προβλέπει η κοινή υπουργική απόφαση, είναι να ανακυκλώνεται και να επαναχρησιμοποιείται το 30% των μπάζων έως το 2012, το 50% έως το 2015 και το 70% έως το 2020. Κυρία Λαζαρίδη, για το θέμα που παρουσιάσαμε, νομίζω ότι το ρεπορτάζ ήταν εκτενές και πλήρες. Μπορείτε να μας πείτε σε ποιες περιοχές της Ελλάδας οι ιδιοκτήτες μπορούν να απευθυνθούν σε φορείς για τη διαχείριση των μπαζών? Ναι, σε ένα μεγάλο μέρος της χώρας πια έχει γεωγραφική κάλυψη. Έχουμε αδειοδοτήσει 3 συστήματα και θα αδειοδοτηθούν και άλλα στους επόμενους μήνες, τα οποία καλύπτουν Αττική, Βιωτία, Εύβοια, Μακεδονία, όλη την περιοχή της Μακεδονίας. Αυτά. Αλλά είναι ένα μεγάλο, ως ποσοστό πληθυσμού, καλύπτει πάνω από το 70% του πληθυσμού της χώρας αυτή τη στιγμή. Και όπου οριμάζουν τα αντίστοιχα εργοστάσια ανακύκλωσης, γιατί δεν έχει νόημα να αδειοδοτήσουμε σύστημα αν δεν υπάρχει εργοστάσιο να κάνει αυτό το διαχωρισμό των υλικών των γνωστών μας μπάζων, έτσι ώστε να πάρουμε άλλα χρήσιμα υλικά, δεν έχουμε αδειοδοτήσει. Αλλά σε αυτές τις περιοχές επομένως υπάρχει υποχρέωση, όπως πολύ σωστά έδειξε το ρεπορτάζ σας, δεν είναι κανένα μεγάλο κόστος. Αυτό όμως το μικρό κόστος, γιατί μιλάμε για οικοδομή, θα καλύψει την ανακύκλωση, την ορθή διαχείριση και ενδεχομένως να έρθει και φθηνότερα στον άνθρωπο, σε αυτόν που κατασκευάζει, γιατί θα διασφαλίσει νόμιμη απόρριψη των μπάζων. Αυτή τη στιγμή στην Αττική σχεδόν δεν υπάρχει άλλη νόμιμη απόρριψη μπάζων. Και το να τα βρίσκουμε στις χαράδρες και στα βουνά μας έχει ένα πολλαπλάσιο κόστος, όπως όλοι ξέρουμε. Κυρία Λαζαρίδη, θέλω καταληκτικά ένα μήνυμα, σαν επικεφαλής του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, για το κεφάλαιο αυτό που λέμε ανακύκλωση. Μια προσπάθεια που ξεκίνησε δύσκολα, βρίσκεται σε μια πορεία, αντιμετωπίζει προβλήματα. Ποιο είναι το μήνυμά σας? Το μήνυμα είναι ότι η ανακύκλωση έχει προχωρήσει, έχει κάνει πράγματα και θα προχωρήσει πολύ περισσότερο αν την αγκαλιάσει ο πολίτης. Ο πολίτης την έχει αγκαλιάσει, δεν θα πρέπει όμως να απογοητευτεί, να μπει στη διαδικασία, να πιστέψει ότι επειδή αναφερθήκαμε στα προβλήματα, αυτά έχουν υποσκάψει όλη την προσπάθεια. Τα νούμερα είναι εκεί. Έχουμε ανακυκλώσει ένα 15% των αποβλήτων μας. Θέλουμε να το κάνουμε 30% στα επόμενα 5 χρόνια. Είναι εφικτό. Οι πολίτες μπορούν να συνεργάζονται, μπορούν να πιέσουν τους δήμους τους. Είμαστε δίπλα σε όλη αυτή την προσπάθεια και τη στηρίζουμε. Και νομίζω ότι είναι εφικτό, γιατί αυτό θα δημιουργήσει και νέες δουλειές και θα προστατεύσει το περιβάλλον στο οποίο ζούμε. Κύριε Τζελέρ, το δικό σας μήνυμα, το δικό σας συμπέρασμα. Και εγώ θα ήθελα να τονίσω ότι έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα σε σύντομο, θα έλεγα, χρονικό διάστημα. Από εκεί και πέρα, το πρώτο το οποίο μπορεί να βοηθήσει την περαιτέρω ανάπτυξη της ανακύκλωσης είναι η συνείδηση του πολίτη. Και μέσα σε όλο αυτό το δύσκολο οικονομικό περιβάλλον που ζούμε, εγώ θα επιμείνω ότι υπάρχει πολύ μεγάλο περιθώριο για ανάπτυξη στο χώρο, αλλά θα πρέπει αυτή η ανάπτυξη να είναι ορθή και περιβαλλοντικά σωστή. Οι δυσκολίες λοιπόν της περίοδου, τα προβλήματα της περίοδου, οι παθογένειες της περίοδου, ας μην εμποδίσουν την ανάπτυξη, ας μην βάλουν σε κίνδυνο προσπάθειες που έγιναν όλο το προηγούμενο διάστημα. Και με αυτά τα λόγια, φίλες και φίλοι, φτάσαμε στο τέλος. Θέλω να ευχαριστήσω την κυρία Κάτια Λαζαρίδη, την πρόεδρο του Ελληνικού Οργανισμού Ανακύκλωσης, που ήταν εδώ μαζί μας. Κυρία Λαζαρίδη, σας ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε και τον κύριο Μάριο Ετζελέρ, διευθύνοντα σύμβουλο της εταιρείας Ανακύκλωσης Συσκευών ΑΕ, μία από τις 15 εταιρείες, τις μη κερδοσκοπικές, που δραστηριοποιούνται στον χώρο της ανακύκλωσης. Φίλες και φίλοι, ευχαριστούμε και εσάς που μας παρακολουθήσατε και σας χαιρετούμε. Γεια σας. Εντάξει, το θέμα είναι. Εμάς μας ενδιαφέρει τώρα ότι για όλη την ανακύκλωση μιλάμε και θα μπορέσουμε να πούμε και